Καλημέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, από σήμερα και λογικά σχεδόν κάθε μέρα αρχίζουμε ένα καινούριο, μια καινούργια σειρά που θα είναι Brawl Olympics με όλους τους παίχτες από την Sale μέχρι τον Όλοι που δεν έχει βγει καν ακόμα, και κάθε μέρα θα κάνουμε ένα καινούριο παίχτη και θα τους βασίζουμε ανάλογα σε 3 τεστ σε κατάταξη σε leaderboards, δηλαδή από το πρώτος μέχρι το 89. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε με τη Sale. Για αρχή έχουμε το tie test και για το attack και για τη super. Η Sale έχει 8 tie test στο attack, ενώ super έχει πάλι 8 tie test. Το δεύτερο test είναι το surviving test, που η Sale μόνη της, γιατί δεν έχει κανένα ability να την χιλάρει, μπορεί να ζήσει 19,64 δευτερόλεπτα. Και τελευταία έχουμε το DPS test, δηλαδή damage per second. Η Sale, επειδή έχει μια σπασμένη super και πολύ καλό hyper, μπορεί να κάνει 11.214 damage per second. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι γιατί κάθε μέρα λογικά θα ανεβαίνει τέτοιο. Κάντε like, subscribe και τα λέμε.